on our way to Agios Nikolaos. Silas Merogia Park Creek. We didn't have to get the hotel from there, so we had no idea, we got totally lost. And so we got some very young police officers in their early 20s. We just followed them. We got a police escort. Wonderful. Δεν με πείθεις, μια απ' τα ίδια θα σε. Τώρα κάτι θέλεις να μου δώσεις και τα λάθη σου να διορθώσεις. Τελεαστική προσφορά σου, μα αγάπη μου, ευχαριστώ, δεν θα πάρω. Μαζί σου δεν το ρισκάρω. Δεν θέλω να έχω άλλη μια πραγματική εμπειρία. Ευχαριστώ, δεν θα πάρω. Συγγνώμη, μα δεν κουστάρω. Να κάνουμε άλλο παρέα, μόνος περνάω κι ωραία. Από εκεί που πάντα ήσουν απούσα, όταν υπέφερα κι όταν πονούσα. Τώρα θες να με πείσεις και επιμένεις πως ενδιαφέρεσαι και πως πεθαίνεις. Μα μόνο μου στο επαναλαμβάνω, το ίδιο λάθος δυο φορές δεν κάνω. Άκουσα λοιπόν την προσφορά σου και έχω να σου πω ευχαριστώ, δεν θα πάρω. Μαζί σου δεν το ρισκάρω. Δεν θέλω να έχω άλλη μια πραγματική εμπειρία. Ευχαριστώ, δεν θα πάρω. Συγγνώμη, μα δεν κουστάρω. Να κάνουμε άλλο παρέα, μόνος περνάω κι ωραία. Ευχαριστώ, δεν θα πάρω. Μαζί σου δεν το ρισκάρω. Δεν θέλω να έχω άλλη μια τραυματική εμπειρία. Ευχαριστώ, δεν θα πάρω. Συγγνώμη, μα δεν κουστάρω. Να κάνουμε άλλο παρέα, μόνος περνάω κι ωραία. Look at the size of these mountains. Μπράβος Πέτρε, θα σε μαζέψω. Minoan boats look like.